Ο τίτλος του έργου ήταν «A Woman in a State of Truth». Όλα ήταν στηριγμένα πάνω σε μια αλήθεια η οποία εκείνη τη στιγμή αποκαλύπτεται και σε μένα. Δεν την είχα προσχεδιάσει, δεν την είχα σκεφτεί, δεν την είχα αναλύσει. Ήταν εκείνη τη στιγμή και για μένα η δική μου αλήθεια. Η διάθεσή μου ήταν να συναντηθώ, όχι απαραίτητα με τα μάτια ή να συνομιλήσω με το κοινό, να αισθανθώ. Κάθε φορά που ερχόταν κάποιος αισθανόμουν πραγματικά κάτι διαφορετικό και αυτό προσπαθούσα να το εκμεύσω εγώ μέσα σε μία πράξη, μέσα σε μία διάθεση. Όταν συναντιόμαστε μετά από υποδοτικές μέρες, ξεκαρδιζόμαστε στα γέλια και συζητάμε με στερεότυπες λέξεις για τα ανθρώπινα δικαιώματα, τις δολοφονίες, τη δημοκρατία, την Google, τα μέντια, τις νέες αλλαγές. Κάτι που νομίζω θα θυμάμαι για καιρό είναι μία Παρασκευή που είναι οι 10 ώρες και είμαι πραγματικά πάρα πολύ κουρασμένη και ξαπλώνω και νομίζω ότι έχω αυτή την αίσθηση την ονειρική και βλέπω ότι είμαι ψάρι μέσα σε ένα βυθό και είναι πανέμορφα, είναι όλο ένα γαλάζιο λευκό. Μετά είδα ένα κόκκινο μπαλόνι και μετά είδα λευκά σεντόνια κρεμασμένα σε μια ταράτσα. Νομίζω ότι ήταν μία από τις πιο βαθιές εμπειρίες που μπορώ να έχω. Τα τραγούδια πάντα είναι ελεύθεροι αυτοσχεδιασμοί. Μπορεί εκείνη τη στιγμή που τραγουδάω ένα τραγούδι να μπει κάποιος μέσα και να μου θυμίσει κάτι από το παρελθόν μου και να δώσει ακόμα μεγαλύτερη έκταση σε ένα τραγούδι που μπορεί να κράταγε πολύ λιγότερο. Είναι η μυρωδιά μες στο χώρο που μπορεί να συμπνεύσει οτιδήποτε. Έβλεπα το κοινό ώρες να είναι τόσο συγκινημένο με κάτι που ούτε εγώ ίδια μπορούσα να αντιληφθώ γιατί. Και ήταν φορές που πραγματικά αισθάνθηκα την ανάγκη να ζητήσω συγγνώμη για αυτό που συμβαίνει. Ότι συγγνώμη που σε κάνω να κλαις. Απ' την άλλη όμως αισθανόμουν ότι αυτό ακριβώς είναι και ο λόγος που συναντιόμαστε εδώ. Όχι για να κλάψουμε, αλλά για να ανοίξουμε, να ελευθερώσουμε κάτι. Τα καταφέρναμε όλοι μαζί να συναντήσουμε κάτι πέραν του εαυτού μας, πέραν του εγωισμού μας και απενοχοποιημένα να το εκδηλώσουμε.